Συνήθως την αντικρίζουμε μετά τις καλοκαιρινές διακοπές μας. Είναι, βλέπετε, η εποχή που οι διαρρήκτες κάνουν υπερορίες. Στα 5 χρόνια που κατοικώ σε αυτό το σπίτι, 2 φορές. Υπήρχε κάτι σαν κρύπτη που είχατε, τα κοσμήματα και τις λίρες και όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά όμως το εντόπισαν. Από τη σήμανση τουλάχιστον όταν ήρθαν, μου είπαν ότι μάλλον πρέπει να υπάρχει κάποιο μηχάνημα που εντοπίζει. Που υπάρχουν τα χρυσαφικά. Ναι, τα χρυσαφικά, γενικά ο χρυσός και τα νομίσματα. Για την οικογένεια Παπαγεωργίου και μόνο η θέα του συναγερμού στο σπίτι κρατά μακριά τους επίδοξους διαρρήκτες. Η επόμενη κίνηση ήταν φυσικά να βάλουμε συναγερμό, που θεωρώ ότι τουλάχιστον τους κρατάει έξω. Στο διαρκή αγώνα υπεροχής διαρρηκτών πολιτών, τον καθοριστικότερο ρόλο παίζει τεχνολογία. Πολλές φορές μάλιστα τα νέα δεδομένα παραπέμπουν σε ταινία επιστημονικής φαντασίας. Έχουμε έναν ανιχνευτή αποτυπωμάτων, Ναι. το οποίο του καταχωρούμε το αποτύπωμά μας και με αυτό μας ανοίγει την πόρτα. Αυτό μπορεί να εγκατασταθεί σε κάθε σπίτι, σε κάθε πόρτα. Μπορεί να μπει σε κάθε πόρτα εφόσον υπάρχει ηλεκτρική κλειδαριά. Αυτό είναι ένα ηλεκτρονικό κλειδί. Ανοίγει μία κλειδαριά, το οποίο δεν μπορεί να αντιγραφεί από κανέναν. Όταν η πόρτα μας είναι κλειδωμένη, το παίρνουμε σε επαφή και η πόρτα ξεκλείδωσε. Το συγκεκριμένο μηχάνημα κοστίζει 1.200 ευρώ. Βέβαια υπάρχουν και πιο οικονομικές λύσεις, όπως αυτές οι τελευταίου τύπου κλειδαριές ασφαλείας που μπορούν να τοποθετηθούν σε κάθε τύπο πόρτας. Αντικαθιστά την προηγούμενη κλειδαριά και την κάνει απαραβίαστη την πόρτα. Οι κλειδαριές που αντικαθιστούν τις ιστορακισμένες πόρτες ξεκινάνε από 200 ευρώ μαζί με την τοποθέτηση και φτάνουν έως και τα 280 ευρώ. Ωστόσο υπάρχει και η